Καταλαβαίνεις τις αλλεργίες. Όχι τώρα, πραγματικά είμαι κρυωμένος. Σε ένα φτιάνισμα κρυωμένου άνθρωπου. Με ίωση. Έκανα και ένα σχετικό βίντεο σήμερα πάνω στο θέμα. Για να μπορέσω να το συζητήσουμε λίγο. Έχω το λαιμό μου, έχω λίγο τη μύτη μου, είμαι χάλια. Αλλά ευτυχώς όχι πυρετό. Ευτυχώς. Πυρετό δεν έχω καμία μέρα. Εδώ και τις μέρες είμαι βλακωμένος, αλλά δεν έχω πυρετό. Είμαι clear, είναι μια χαρά. Ωραία. Πρέπει να φθενίζουμε για να φεύγουν οι μίξες και τα υγρά. Γιατί αν έχει τα ροή, είναι υγρή η μίξα. Είναι πρόβλημα. Ειδικά αν η ροή είναι έτσι ελεύθερη. Τώρα αυτό δεν είναι ακριβώς αλλεργία, αν το πεις έτσι. Αλλά είναι πρόβλημα. Θα περάσει. Δεν είναι τίποτα, θα περάσει. It is going to pass. Ο λαιμός μου δεν πεθαίνει. Σαν πόνο, πονάει πολύ ο λαιμός μου. Αλλά εντάξει, αυτό θα φτιάξει. Αν πάω στην εξαρτάνα φάρμακα και βοηθήματα θα τα καταφέρω. Πιο γρήγορα. Και πέρυσι με είχε πάει κατά για όλο ο COVID. Με έχει διανύσει άσχημα. Εντάξει, έχει διανύσει άσχημα η επίπτωση του COVID. Εντάξει, δεν είναι πιο ομαλό και να μην μπορείς καθόλου COVID. Είναι ένα τυπικό κρύο μου.